Σε ρώτησα αν σου φαίνεται αστείο. Όχι με αυτό το ύφος, Νάρβα. Είσαι αρκετά σκαλοπάτια πιο κάτω από μένα. Με ρώτησες λοιπόν αν μου φαίνεται αστείο. Δυστυχώς είναι τραγικό. Δουλέψαμε τόσα χρόνια στην Ελλάδα υποδειγματικά. Και έρχεστε εσείς οι υπεπειραμένοι πράκτορες. Εσύ και ο Μίλκο. Και αποτύχατε ικτρά. Και διαλύσατε μια οργάνωση που πήγαινε ρολόι, αυτό κάνατε. Θα δώσετε λόγο. Αποτυχημένοι. Είσαι άδικη. Δεν έχει σημασία αν άλλαξε η διοίκηση του δικτύου. Σημασία έχει ότι ο σκοπός μας πέτυχε. Πέτυχε. Αυτή τη στιγμή ο Σονόρας βρίσκεται στο σπίτι του καθηγητού και φωτογραφίζει τον απόρριτο φάκελο. Ώστε, δέχτηκε ο καθηγητής. Δέχτηκε. Δηλαδή, αυτό σημαίνει, θέλω να πω, για να δεχτεί ο καθηγητής, ο Μίλκο θα πρέπει να είναι πια κοντά του. Ανταλλάξαμε λοιπόν το Μίλκο με το φάκελο Δέλτα 27. Να σου πω, κάπως κρυβή η ανταλλαγή. Γιατί ο Μίλκο ήταν πολύ καλός. Αλλά στο πάνω μέσα να σκοτώθηκε πάνω σε μια αποστολή. Η επιχείρηση Δέλτα 27 είχε ένα θύμα. Το Μίλκο. Δεν πειράζει. Ώστε ο Μίλκο σαν καλό παιδί κοντά στον μπαμπά. Αστείο δεν είναι. Το αστείο είναι άλλο. Ποιο? Ο Μίλκο βρίσκεται ακόμα στα χέρια μας. Δεμένος χειροπόδαρα και με την περιποίηση που του άξιζε. Γιατί? Από την πρώτη στιγμή που κατάλαβε ποιος είναι, έγινε εχθρός μας. Ήρθε χθες το βράδυ να σκοτώσει τον πρώτο. Λοιπόν, καταλαβαίνεις. Δηλαδή, ο καθηγητής... Τον φέραμε προχθές το πρωί και τον είδε. Κατάλαβε πως όλα τέλειωσαν πια. Κι άσπασε. Ο πρώτος του έδωσε την τελευταία προθεσμία να σώσει το γιο του, αν μας παραδώσει το φάκελο Δέλτα 27. Ο καθηγητής, όπως καταλαβαίνεις, δεν είχε άλλα περιθώρια. Α, έτσι. Τώρα λοιπόν, μόλις τελειώσει τη φωτογράφηση ο Σονόρας, θα απελευθερωθεί ο Μίλκο, ε? Μη φοβάσαι. Ο Μίλκο ξέρει πάρα πολλά. Και θα ήταν ηλίθιο εκ μέρους μας να τον αφήσουμε στο στρατόπεδο των εχθρών. Δηλαδή? Είναι σπάνιο κατά την εκτέλεση μιας αποστολής να μην έχουμε θύματα. Η αποφάκελος Δέλτα 27 θα έχει κεφτεί ένα θύμα. Αληθινό θύμα. Το Μίλκο.